Λίκας ο Τάσος, είμαι πρόεδρος της Σελίδας Ρεβενών. Περισσότερο βρεθήκαμε για να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε την προσπάθεια που κάνουμε, τη δουλειά που γίνεται στον χώρο του αθλητισμού, στον χώρο του γυναικείου ποδοσφαίρου. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε πριν 7 χρόνια, 8η χρονιά για φέτος. Όλοι οι γρεβενιώτες μας έχουν αγκαλιάσει. Πραγματικά είναι ένα υπόδειγμα ως προς το θέμα εργασιών. Δεν είναι γιατί είναι η δικιά μας ομάδα, αλλά τα αποτελέσματα μέσα σε 7 χρόνια είναι ότι από το 0 ξεκινήσαμε, πήγαμε στις εθνική κατηγορία, στη Super League. Να σκεφτούμε ότι αυτή η ομάδα πέρυσι φιλοξένησε ΠΑΟΚ, Παναθηναϊκό, ΑΕ, Αστέρα Τρίπολης, Όφη. Να μην συνεχίσω πόσες πάει ήταν στα Γραβενά. Το θέμα είναι ότι πρέπει να μας βοηθήσουν οι γρεβενιώτες. Θέλουμε τη στήριξη των απανταχού γρεβενιωτών και πραγματικά το γυναικείο ποδόσφαιρο είναι σε μεγάλη άνθηση. Κάτι που για την Ελλάδα είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια, υπάρχει η Ένωση Σωματείων Ποδοσφαίρου Γυναικών με τον πρόεδρο πλέον τον Αντώνη του Γιουρεξίδη. Ο Τάκης ο Καράς είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής Προέδρου Γυναικών της ΕΠΟ. Είναι άνθρωποι που μπορούν να μας βοηθήσουν. Κάτι που δεν υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια, γιατί δεν υπήρχε Ένωση Ποδοσφαίρου στο γυναικείο ποδοσφαίρο. Βέβαια, θέλω να μιλήσουμε για το εξής. Η προκήρυξη του γυναικείου πρωταθλήματος ακόμη δεν έρθει. Όπου να είναι όμως, πιστεύω τις επόμενες μέρες θα έχουμε την προκήρυξη. Εμείς αγωνιζόμαστε από την Α' εθνική που υπαστήκαμε στην Β' εθνική κατηγορία. Είναι μια προσπάθεια πολύ σημαντική. Έχουμε ένα team 4 προπονητών με πρώτο προπονητή τον Χρήστο Χασιώτη, που είναι ένα κόσμημα για τα Γραβενά, να μην το πω για την ομάδα μας. Έχει ο FAA, έχει πτυχίο αναλυτού. Τι να σας πω για την προσωπική του ζωή, δεν θέλω να πω παραπάνω. Είναι απόστατος στρατηγός. Και πάμε στο δεύτερο προπονητή μας, τον Χρήστο Μπλάντο. Ο Χρήστο Μπλάντος είναι ένα διαμάντι. Τόσα χρόνια που συνεργάζομαι μαζί του, είναι από τους ανθρώπους που τους εμπιστεύουμε ξεκάθαρα. Είναι για την ενδυνάμωση. Το Θεόφιλο το Φώτη. Ο δεύτερος προπονητής τερματοφυλάκων, ένα παιδί που ξεχνάει τι θα πει να φύγω από το γήπεδο. Και στις ακαδημίες μας είναι ο Ανδρέας Ολέτσιος. Έχει αποδείξει τη δουλειά που παρουσιάζει και όχι μόνο στις ακαδημίες, που είναι και σε ομάδες, τις ανδρικές ομάδες της περιοχής μας. Προσπαθήσαμε φέτος να είμαστε, βέβαια θα είμαστε στο βόρειο όμιλο της Β' εθνικής κατηγορίας. Προσπαθήσαμε να κρατήσουμε το ρόστερ. Το ρόστερ της ομάδας, που όταν υποβιβάζεσαι είναι πάρα πολύ δύσκολο να καθίσεις τους αδερφές σου, γιατί καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ζήτηση από άλλες ομάδες. Σχεδόν το 90% παρέμειναν στην ομάδα. Γιατί πραγματικά αγαπούν την ομάδα, δίνονται για την ομάδα και ανεξαρτήτως αν είναι από Γρεβενά, ή αν είναι από Κοζάνη, αν είναι Καστοριά ή αν είναι από Θεσσαλονίκη. Καμιά σχέση, όλοι έχουμε ένα κοινό σκοπό. Ο σκοπός φέτος είναι η άνοδος. Η άνοδος στην Α' εθνική και εκτός αυτού έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε 3 αθλήτριες από την Κένια. 3 αθλήτριες που η μία είναι αρχηγός εθνικής Κένιας, η Δερκάς. Οι άλλες 2 αθλήτριες που είναι η Απίγιο και η Βαλιαγούλα, η μία η Απίγιο και η Βαλιαγούλα παίζουν σε διαφορετικές θέσεις, αλλά η μία από αυτές βραβεύτηκε η καλύτερη παίκτρια φέτος στην Κένια, στο ποδόσφαιρο. Καταλαβαίνουμε ότι η ποιότητα των ποδοσφαιριστριών που είναι σε εμάς και αθλητριών που είναι σε εμάς, για να μην πω πόσες από αυτές ή είναι σε εθνικές ομάδες ή έχουν συμμετάσχει σε εθνικές ομάδες. Θέλουμε πραγματικά οι γρεβενιώτες να είναι κοντά στην ομάδα, να μας στηρίξουν στην προσπάθεια που κάνουμε. Το ζητάμε μέσα από την καρδιά μας, γιατί αυτή η περιοχή είναι μια μικρή περιοχή, φτωχή περιοχή, κατά τα άλλα, αλλά δείχνει ότι έχει στένος, έχει πάθος. Οι άνθρωποι που ασχολούνται έχουν αυτή τη γνωστή τρέλα που λένε, την καλή τρέλα, την όμορφη τρέλα. Η ομάδα αυτή τη στιγμή, η πρώτη ομάδα έχει τελειώσει την προετοιμασία. Ήταν σχεδόν 10 μέρες μαζί, όσοι αθλήτρες ήταν. Βέβαια, ήταν στη μαθητική εστία και
λέμε ένα ευχαριστώ του Δήμο που μας χορήγησε την εστία για να μπορέσουμε να κάνουμε την προετοιμασία μας και από εκεί και πέρα τώρα υπάρχει η προετοιμασία που γίνεται, πιστεύω ότι μέχρι 13 Οκτωβρίου που θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Θα κάνουμε κάποια φιλικά, κάναμε ένα φιλικό με τον Β' ΠΑΟ στην αρχή, στη Δεσκάτη. Υπάρχουν κάποια προετοιμασία που έχουμε, προετοιμασμένα φιλικά που θα γίνουν, αλλά το αποτέλεσμα, πάλι το λέω, ο στόχος για μας είναι η επάνωδος στην Α-εθνική. Θέλουμε τα Γραβενά να δείξουν τι δυναμική έχουν, τι δυνατότητα έχουν ως προς το θέμα του γυναικείου ποδοσφαίρου. Τους απανταχού Γραβενιώτες, το λέω και πάλι, αυτή η ομάδα πρέπει να γίνει κόσμο. Είναι κάποιοι άνθρωποι που στηρίζουν την ομάδα, ανεξαρτήτως αν είναι Αμερική, αν είναι Γερμανία. Οι άνθρωποι με το που βλέπουν στο ίντερνετ για τη δικιά μας ομάδα, διαβάζουν κάθε εβδομάδα την ομάδα, ανακοινώσεις, παρακολουθούν τα πάντα. Αυτό μας δίνει δύναμη για να πάμε ακόμη πιο μακριά. Το ταξίδι συνεχίζεται που λέμε πάντα στη ζωή μας και η επόμενη μέρα να είναι καλύτερη. Αλλά θέλουμε όλοι μαζί να είμαστε μια γροθιά σε όλους τους τομείς. Γιατί τα Γραβενά δεν περισσεύει κανείς. Κανείς δεν περισσεύει και ιδίως στον αθλητισμό. Ως προς το θέμα του ρόστερ, μέχρι αυτή τη στιγμή έχουμε 21 αθλήτριες στο ρόστερ. 21 αθλήτριες που έχουν ανέβει βέβαια και από τη μικρή ομάδα 3 ή 4 αθλήτριες, που βέβαια αυτό είναι θέμα των προπονητών, να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε την ομάδα μας από την ακαδημία που έχουμε. Θα πούνε βέβαια 1-2 κερασάκια ακόμα στην τούρτα, ως προς το θέμα δυνάμωσης της ομάδας. Και από εκεί και πέρα πάλι δεν έχω να πω κάτι άλλο, η ανάρρωση είναι κοντά. Βάσει των αποτελεσμάτων μπορούμε να προχωρήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που πραγματικά αφιερώσετε το χρόνο να παρακολουθήσετε μια ενημέρωση για τις Σιρήνες Λεβενών, γιατί οι Σιρήνες Λεβενών είναι η ομάδα των Λεβενών. Είναι η ομάδα που πρώτη φορά σε όλα τα πρωταθλήματα για τα Γραβενά έχει αγωνιστεί ομάδα στην κατηγορία Α-εθνικής και Super League 1. Είναι η ομάδα που μας κάνει περήφανος εντός και εκτός των Γραβενών. Σας ευχαριστώ και πάλι και δίνω ραντεβού σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να σας ενημερώσω.